Ο Γιώργος το τελευταίο εξάμηνο ξεπέρασε τους στόχους του και αναβαθμίστηκε σε προϊστάμενος πωλήσεων. Εκτός από το κοφτερό μυαλό και τις σωστές αποφάσεις του, σίγουρα βοήθησαν και τα B2B sales leads από την πλατφόρμα της Linked Business. Έτσι, η Hotel Mind, εταιρεία υποστήριξης ξενοδοχείων του Γιώργου, γνωρίζει μεγάλη ανάπτυξη και προσέλαβε νέους πολιτές εξοπλισμένους με tablets και κινητά. Όμως την άνοδο την ακολουθεί η ευθύνη και σήμερα ο Γιώργος ζητά περισσότερα από τη Linked Business. Είναι σίγουρος ότι ένα και μόνο προϊόν δεν γίνεται να ικανοποιεί τις νέες του ανάγκες. Όμως, κάνει λάθος. Λάθος, δηλαδή μου λέτε ότι κάθε πολιτής θα μπορεί από το τάμπλετ του να τροφοδοτείται με την έξυπνη πληροφόρηση της Linked Business όπου και αν βρίσκεται. Ναι, Γιώργο. Εντάξει, άρα θα μπορώ να αξιολογώ καθημερινά την εξέλιξη της καμπάνιας πωλήσεων από όλα τα κανάλια για να κάνω διορθωτικές κινήσεις. Και αυτό το κάνουμε, Γιώργο. Μπορώ όμως να βλέπω όλες τις επισκέψεις και τις κινήσεις των πολιτών μου στο υφιστάμενο πελατολόγιο? Φυσικά, Γιώργο. Μάλιστα. Σίγουρα όμως δεν μπορείτε να βοηθήσετε τον πολιτή να καταγράψει εύκολα και γρήγορα τη διάθεση αλλά και τις ανάγκες του πελάτη. Βεβαίως και μπορούμε, Γιώργο. Επίσης, είμαστε ικανοί να σου παρέχουμε τη δυνατότητα να ενσωματώσεις δεδομένα από άλλα εταιρικά συστήματα και να υποβάλεις προσφορά στον πελάτη. Τώρα πια με την εφαρμογή της Linked Business, ο Γιώργος κατάφερε να αποκτήσει νέους πελάτες και να ξεπεράσει τους στόχους του ως υπεύθυνος της ομάδας πωλήσεων. Linked Business. Ανακάλυψε την αγορά σου και φτάσε πρώτος στον επόμενο πελάτη σου.